Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι που λέει στο σημείο για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live περίπου 2 ώρο μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε σήμερα παρελθόν και μέλλον. Πάμε να δούμε τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον. Για να δούμε. Για να χτίσουμε λίγο την ιστορία, να δούμε ποια ιστορία είναι, τι έχει γίνει στο παρελθόν, στη δική σας ιστορία και να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Για να δούμε. Ένα τέλος, ενέργεια Σκορπιού, ξαφνικά χάθηκε ο κόσμος όλος. Κάποιος τέλειωσε τη σχέση σας με πολύ άσχημο τρόπο, μια και έξω που λένε, χωρίς να σας δώσει και την επιλογή να πείτε κάτι, να κάνετε κάτι, να διορθώσετε κάτι. Νιώσατε το θυμό αυτού του ανθρώπου και το δηλητήριο που έσταζε το στόμα του και με αυτά που έκανε, δηλαδή κάπως ήταν ακραία η συμπεριφορά. Οπότε και εσείς εδώ είχατε θυμώσει. Επίσης μας βγάζει τον κλέφτη, που σημαίνει ότι έφυγε στην κυριολεξία σαν το κλέφτη. Κάποιοι ήσασταν σε γάμο και δείχνει ότι ο γάμος κρατούσε για ένα χρονικό διάστημα απλά για τα μάτια του κόσμου και απ' την άλλη δείχνει έναν χωρισμό ο οποίος σας άφησε και ίσως κάποια οικονομικά θέματα, οικονομικά ζητήματα. Μάλιστα. Πάμε να δούμε τι άλλο λέει. Με το άρμα κάποιος έφυγε, έκανε μια κίνηση, όπως βλέπεις, με ένα θυμό εδώ, κάπως το πρόσωπο δείχνει μια έκφραση η οποία δείχνει μια δυσαρέσκεια. Δεν ξέρω αν φτάσατε σε ένα σημείο και οι δυο σας και να είπατε ότι καλύτερα είναι να φύγεις, γιατί εδώ δεν μπορούμε να βγάλουμε κάποια άκρη. Βλέπω μια συναισθηματική αστάθεια επίσης. Έχουμε και μια πανσέλινο στον καρκίνο που αφορά το άρμα εδώ. Άρα μας λέει ότι αυτό το άτομο έχει βαθιά ψυχολογικά ζητήματα να λύσει με τον εαυτό του, με τους γύρω του, δεν ξέρω, που επηρέασαν πάρα πολύ όμως τη δική σας κατάσταση. Με τη Βασίλισσα Ξυφών κάποια κορίτσια πήρατε διαζύγιο, όπως λέγαμε πριν, αν ήσασταν σε γάμο, μπορεί να φτάσατε μέχρι εκείνη την ενέργεια. Επίσης σας άφησε για κάποιους με 2 παιδιά ίσως και εσείς τα αναστήσατε αυτά τα παιδιά. Είχατε αναλάβει εσύ τα της οικογένειας προσπαθώντας μέσα όλο αυτό το χρονικό διάστημα να θεραπεύσετε και τις πληγές σας. Απλά μέσα σας έχει κάνει τρομερή εντύπωση η απίστευτη σκληρότητα, με την απίστευτη σκληρότητα που φέρθηκε αυτός ο άνθρωπος και έκοψε από τη δική σας ζωή, όποια ζωή και να είχατε. Δείχνει βέβαια ότι είχατε ένα σπίτι μαζί, μένατε μαζί, παιδί μαζί, παιδιά, άλλα, δεν ξέρω, ένας χαμός γίνεται εδώ από πρόσωπα. Τέλος πάντων, αυτός ο άνθρωπος άφησε αυτή τη ζωή πίσω με πολύ σκληρό τρόπο, όπως είπαμε. Βασιλιάς νερού. Δες πάλι το πρόσωπο να καταλάβεις τι λέω. Με πολλή αμφισβήτηση, σε αμφισβητούσε. Έδινες ευκαιρίες, δεν σε πίστευε. Ζήλια, καχυποψία, οικονομική αστάθεια, κάτι προσπαθούσατε να χτίσετε, τον γκρέμιζε, κλεισμένο στον εαυτό του, να μην ξέρετε τι λέει, τι σκέφτεται, πού βρίσκεται, άπιστος, νιώσατε ότι απιστεί κιόλας. Μιλάμε μια κατάσταση, μια τρικυμία ψυχολογική που είναι σαν να, αν ας πούμε το πιάσατε αυτό το άτομο να κάνει κάτι με ένα άλλο πρόσωπο, είναι σαν να σου ρίχνει και την ευθύνη, γιατί ότι φταίς εσύ που εγώ πήγα και έκανα αυτό. Δηλαδή είναι τόσο χειριστικό αυτό το άτομο που ρίχνει όλες τις ευθύνες σε σένα. Αυτό όμως, αυτή
ιστορία. Μας βγαίνει πάρα πολύ το τελευταίο χρονικό διάστημα. Ότι κάποιος αντί να θεραπεύσει τον εαυτό του ή τον εαυτό της, αν είσαι αγόρι που ακούς, τα μαζεύει όλα μέσα του, δεν μιλάει και το χειρότερο όλων είναι ότι σου ρίχνει τις ευθύνες, δηλαδή κάνει απίστευτη ενέργεια. Και έτσι, όπως είπαμε πριν, ακριβώς από κάτω από τη βασίλισσα των Ξυφών, κάποιοι μπορεί να φτάσετε στην κυριολεξία να φτάσατε να πάρετε διαζύγιο. Όχι να θέλατε, να φτάσατε να πάρετε, μπορεί κάποιοι να πήρατε κιόλας. Λοιπόν, το ζήτημά μας είναι ότι εδώ σας δημιούργησε και εσάς θέματα με την ψυχολογία σας, με την ενέργεια του Σκορπιού. Ο Σκορπιός δείχνει ότι είχατε κι εσείς λίγο μία τάση αυτοκαταστροφική μετά, ενώ μπορεί να σας κράτησαν το παιδί ή τα παιδιά σας σε δυναμική και κάπως έτσι λίγο να το σώσατε. Για να δούμε, στο παρελθόν είμαστε ακόμα 10 πεντάκτηνα, βέβαια χάσατε και χρήματα εδώ, 10 ράβδι πριν, 10 πεντάκτηνα εδώ, αλλά με την αρνητική χρειά της κατάστασης, ό,τι είχατε χτίσει. Βλέπεις, ο σύντροφος εδώ είναι μόνη της η γυναίκα. Βλέπω ότι κάνατε τα πάντα για να, είπαμε με την αυτοκράτηρα, να έχετε όσο γίνεται μια καλή ζωή, εσείς και τα παιδιά σας. Επίσης εδώ, για κάποιους μπορεί να σας άφησε και να ήσασταν έγκυος όταν σας άφησε αυτό το άτομο. Ό,τι χειρότερο μπορούσε να κάνει λοιπόν, ο συγκεκριμένος άνθρωπος το έχει κάνει. Δηλαδή έλεος, τέλος πάντων. Ωραία Παναγία. Και κοιτούσε τη δική του κρεπάλη. Αυτό πια και αν δεν είναι, τι να πω, δεν θέλω να αναπτύξω εδώ, γιατί εντάξει θα αρχίσω να γίνεται λίγο έτσι πιο προσωπικό, να βγάζω πάνω, εγώ τέτοια πράγματα δεν τα μπορώ καθόλου όταν τα βλέπω. Θα μου πεις ποιος τα μπορεί, αλλά εδώ πέρα ο άνθρωπος έχει ξεφύγει. Λοιπόν, στο παρελθόν, όπως βλέπεις εδώ μπορεί να έπινε, να είχε τέτοιου είδους εθισμούς, να έπινε, να περνούσε καλά, δηλαδή ευχές να ήταν σε ό,τι αφορά αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή, σαν να έλεγε ότι εγώ θέλω να περάσω καλά, σηκώνομαι και φεύγω και δεν με νοιάζει. Όπως βλέπεις από πίσω από τις κούπες, είναι και τα παιδιά, το βλέπεις. Σήμερα πολύ έντονα το βγάζει αυτό με τα παιδιά και αυτόν τον άνθρωπο. Κανονικά, τα 9 κύπελα είναι μια καταπληκτική κάρτα, είναι η κάρτα ευχών. Εδώ όμως όσες ευκαιρίες έχεις δώσει σε αυτόν τον άνθρωπο, όλες πήγαν χαμένες και επίσης εδώ, από ό,τι βλέπουμε τα παιδιά κάπως να είναι φοβισμένα και να κρύβονται, είναι σαν να λένε ότι υπήρξε και ένα είδος βίας στο σπίτι, είτε στα παιδιά είτε σε εσάς. Εγώ βλέπω παρατημένα παιδιά από τον πατέρα και μία χρήση βίας, η οποία είναι, εντάξει, ειδικά με ποτό και τέτοια, προχωράω, δεν ξέρω. Λοιπόν, έκανε ανοησίες, λοιπόν, ακολουθούσε τους λύκους, ακολουθούσε άτομα τα οποία του δάγκασαν το χέρι στο τέλος. Καλά έκαναν, γιατί έπρεπε να βάλει μυαλό αυτό το άτομο και είναι από τις λίγες φορές που το λέω, είναι από τις λίγες φορές. Έτσι που λες, αναγνωρίζει ότι έχει κάνει βλακίες και όπως σου είπα, αυτές οι βλακίες που έχει κάνει θα γυρίσουν και θα του δαγκώσουν το ίδιο του το χέρι. Δηλαδή έχει ξοδέψει χρήματα για κάποιους άλλους, καταστροφικές κινήσεις, εθισμό στο ποτό και το καθεξής. Πολλά κιλά επίσης στο στομάχι του, στο σκεμπέ που λέμε. Και επίσης εδώ βγάζει με τους 9 ράβδους ότι θα έπρεπε να μάθει να προστατεύει περισσότερο τον εαυτό του, αλλά όπως σου είπα πριν, αυτή που πήγε, εκεί που πήγε, αυτοί οι άνθρωποι εννοώ, και ειδικά ένα πρόσωπο είναι ο χειρότερος του εχθρός, που κανονικά, να σου πω την αλήθεια, κάτι έβγαζε εδώ πέρα ότι κάπως το σκεφτόταν ότι ήταν λίγο τρομοκρατημένος, δηλαδή δεν περνούσε και τέλεια, νόμιζε ότι περνάει τέλεια. Έχει να αντιμετωπίσει εκεί έναν πάρα πολύ μεγάλο εχθρό ή, αν δεν είναι αυτό, εσύ είδες αυτόν τον άνθρωπο, όπως το βλέπεις εδώ τώρα, δηλαδή είδες ένα τέρας να εμφανίζεται μπροστά σου με χαρακτήρα απίστευτα σκληρό,
που κάπως σε τρόμαξε όλο αυτό. Δηλαδή, είδες μια πλευρά αυτού του ανθρώπου τελείως διαφορετική και τρόμαξες. Λες, αποκλείεται να είναι αυτός ο άνθρωπος που ξέρω. Έγινε τσιγκούνης από εκεί που στο παρελθόν πρέπει, ζούσατε κανονικά, ρε παιδί μου, γιατί με τα 10 πεντάκτηνα πρέπει να είχατε μια φυσιολογική ζωή. Εδώ δείχνει ότι σαν να ήθελε να τον παρακαλάτε, σαν να σας με τα 4 πεντάκτηνα, όσα άτομα ή μέλη ήσασταν στο σπίτι, ξέρεις εσείς, τα παιδιά σας, ή τέλος πάντων άτομα που αυτός ο άνθρωπος από αυτόν τον άνθρωπο περνούσαν τα χρήματα, είναι σαν να πέφτατε και να τον παρακαλούσατε στα πόδια. Σας ήθελε έτσι με πολύ εγωισμό. Ένας πάρα πολύ εγωιστής άνθρωπος λοιπόν, με ψέματα. Και όπως ξαναείπα, με πάρα πολύ θυμό. Το άνοιγμα όλο, αυτό που βγάζει, είναι ο θυμός. Τι γίνεται εδώ. Και με τα 5 πεντάκτηνα, όπως είπα λίγο πριν, βρεθήκατε σε μια εξαιρετικά δύσκολη θέση, να μην έχετε ίσως χρήματα για φαγητό, για θέρμανση, για τέτοια πράγματα. Μιλάμε τώρα για τα στοιχειώδη, να σας άφησε στην κυριολεξία, ώστε να μην μπορείτε να ζήσετε στοιχειωδώς εσείς και τα παιδιά σας. Και επίσης μια άλλη περίπτωση εδώ είναι ότι σας πέταξε έξω από το χώρο, το σπίτι, από τη σχέση, σας πέταξε έξω και νιώσατε απόλυτα την παγωνιά, τη σκληρότητα αυτού του ανθρώπου, και παρόλα αυτά εσείς, είπαμε, προσπαθούσατε και δίνατε ευκαιρίες. Με τα 9 πεντάκτηνα εδώ δείχνει ότι σας φοβότανε, στην ουσία έβγαλε τεράστιες ανασφάλειες, είχατε πολύ μεγαλύτερη, χωρίς να ακουστώ κάπως, όχι αξία, γιατί η αξία τώρα αυτό είναι κάτι που, εντάξει, είχατε πολύ μεγαλύτερη αξιοπρέπεια να πω. Εσάς ο κόσμος σας έβλεπε με πολύ καλύτερο μάτι να πω. Τέλος πάντων είχατε κάποια στοιχεία τα οποία δεν είχαν καμία σχέση με αυτόν τον άνθρωπο και αυτά ζήλευε. Υπήρχε ζήλια και πολύ συναισθηματική αστάθεια, η ζήλια δηλαδή, τώρα ειδικά όταν βγάζει βασιλιά νερού, σε αυτή τη βερσιόν εδώ, ειδικά την ανάποδη, είναι ένας άνθρωπος που πραγματικά ζηλεύει πάρα πολύ. Δεν μιλάει να σου πει ρε παιδί μου ότι ζηλεύω και ότι όλα αυτά τα κάνω επειδή ρε παιδί μου κάπως φοβάμαι και τα λοιπά και θέλω να προστατεύσω τη σχέση μας. Δηλαδή κάπως νεφερότανε με μία κρίση ζήλιας, βρε παιδί μου. Αυτός ο άνθρωπος έκανε ακραίες καταστάσεις, δηλαδή δεν μιλούσε και έκανε αυτό που πίστευε η σκέψη του, το σενάριό του ότι έκανες εσύ, το έκανε αυτός, για να μην νιώσει προδοσία. Με καταλαβαίνεις τι λέω, φαντάζομαι. Εσύ που το έζησες σίγουρα με καταλαβαίνεις. Γιατί είναι κάτι λίγο μπερδεμένο, όχι μπερδεμένο, είναι κάτι απίστευτο. Όμως, επειδή ξέρω πώς σκέφτονται οι άνθρωποι του νερού όταν είναι ανασφαλείς και βγάζουν αυτή την κακία, αυτός ο άνθρωπος ήταν σε πλήρη εξέλιξη όλο. Βγάζει και σκορπιό, βγάζει και καρκίνο. Έβγαλε και ιχθύ. Έβγαλε και τις 3 ενέργειες. Και οι 3 ενέργειες μαζεμένες είναι πολύ δύσκολη η ενέργειά του. Λοιπόν, το θέμα είναι τα ψέματα, τα κρυφά πράγματα, αυτά που δεν έχει πει, αυτά που δεν σου έλεγε, η αδικία που ο τρόπος που φέρθηκε με τόσο η απίστευτη αδικία, η ανοριμότητα, η ανοησία, το ψέμα, ο φόβος που σου δημιούργησε φοβίες, οποιοδήποτε είδος φοβία. Αυτό όλο είναι καταστροφικό και είναι κάτι που εδώ, σε αυτό το σημείο θα έλεγα, τι να τον περιμένεις αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή δεν είναι, δηλαδή είναι σαν να θες να βγάλεις τα μάτια σου μόνος σου. Είναι ένας άνθρωπος που είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει, ό,τι χειρότερο έχω δει σε άνοιγμα. Έχω κάνει κάθε μέρα, ξέρεις, μιλάμε για χιλιάδες ανοίγματα τώρα, έτσι, στην κυριολεξία. Αυτό το συγκεκριμένο άνοιγμα μου βγάζει έναν χαρακτήρα ανθρώπου που ούτε στον εχθρό μου δεν θα ήθελα να πω περίμενε, θα έρθει. Πάμε όμως να δούμε τι θα γίνει με το μέλλον σας τώρα. Αν αλλάξουν τα πράγματα, πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση και μήπως είναι σωστό εσείς που ζήσατε αυτή την ιστορία να φύγετε μπροστά με μια άλλη γνωριμία ή να τη λύσετε δηλαδή την υπόθεση ή να μας πει αν τέλος πάντων δει κάποιες αλλαγές, αν αλλάξει κάτι από αυτόν τον άνθρωπο διορθωθεί.
Ο ήλιος, βλέπεις πάλι τα παιδιά στο άνοιγμα. Ένα ξεκαθάρισμα λοιπόν βγαίνει εδώ, ο ήλιος, πολύ ωραία ενέργεια, κάτι ζεσταίνεται στην καρδιά σου. Με άφησε στα 9 πεντάκτηνα και με συνεχίζει στα 9 πεντάκτηνα. Είναι συγκλονιστικές οι κάρτες, γι' αυτό με τρελαίνουν τα ταρό, γιατί απαντούν με έναν τρόπο άστα, δηλαδή φοβερό τρόπο. Λοιπόν, από τα 9 πεντάκτηνα του παρελθόντος, δηλαδή που αυτός ο άνθρωπος προσπαθούσε να σε υποβιβάσει, να μην σου δίνει αξία και όλα αυτά, τι κάνεις εσύ τώρα? Παρόλα αυτά που έχουν συμβεί, εσύ χτίζεις τον εαυτό σου, τον ξαναεκπαιδεύεις από την αρχή σε ό,τι αφορά το παρελθόν και όχι απλά τον διορθώνεις τον εαυτό σου και τον χτίζεις, έχεις μάθει τόσα πολλά γύρω από αυτό, από αυτή την ιστορία, έχεις εκπαιδευτεί τόσο πολύ που δεν μπορεί να σε πειράξει ξανά αυτό το άτομο, δεν μπορεί να σε πειράξει, ενώ δεν μπορεί να ξαναπεί ψέματα, βλέπεις έχεις τον άσο το ξυφών εσύ τώρα στα χέρια σου. Ενώ εδώ δείχνει ότι έχει χτυπήσει σε ένα βράχο, είναι σαν να μιλάς σε ένα τούβλο, να σου το πω έτσι, και να μην ακούεις. Το έβαλα επίτηδες εδώ για να δεις πώς βγαίνουν οι κάρτες, που είναι στη μέση ακριβώς ο άσος των ξυφών. Βλέπεις εδώ και αυτή η κάρτα μας μιλάει για εκπαίδευση και αυτή η κάρτα μας μιλάει για εκπαίδευση. Εδώ τώρα έχεις εκπαιδεύσει λοιπόν το μυαλό σου συγκλονιστικά, έχεις γίνει πιο σοφός, πιο σοφή σε απίστευτο σημείο και δεν υπάρχει περίπτωση να δεχτείς κάτι λιγότερο από την αλήθεια. Και η μεγάλη αίρια σε οδηγεί. Έχεις απίστευτη προστασία και έχεις ανέβει όχι απλά πνευματικό επίπεδο, πνευματική ενέργεια. Είσαι σε μια φάση τέτοιας εκπαίδευσης, έχεις το σπαθί του Αρχαγγέλου αρχικά και την μεγάλη αίρια που είναι η προστασία σου. Έχεις πάρει τέτοια προστασία που μπορείς να καταφέρεις τα πάντα, αρκεί να το θέλεις και να ζητήσεις από το σύμπαν τι θέλεις. Εδώ λοιπόν θέλει λίγο προσοχή από σένα. Μια χαρά, μια ευτυχία, μια ευλογία στο σπίτι σου, πάθος, ευημερία. 9 πεντάκτηνα και ο ήλιος δείχνει πολύ καλά οικονομικά. Ενώ στο παρελθόν, στα 10 πεντάκτηνα, ό,τι είχατε είχε καταστραφεί, τώρα όχι απλά σου επιστρέφεται, σου έρχεται μία τύχη απίστευτη. Και έρχεται αυτός, τον βλέπεις εδώ βασιλιά νερού, τώρα έρχεται ο υπότης νερού. Βλέπεις εδώ την κούπα σου την άδειασε, ενώ εδώ τώρα πίνει από την κούπα σου. Έρχεται λοιπόν να σε διεκδικήσει ξανά. Να σε διεκδικήσει, να σε φλερτάρει ή επίσης αν δεν είναι επανασύνδεση θα κάνεις μια καινούρια γνωριμία που θα έχει τα ίδια στοιχεία περίπου με τον προηγούμενο, δηλαδή να είναι ενέργεια νερού και τα λοιπά, αλλά να είναι σαφώς άλλη, να είναι το ανάποδο από αυτόν, να είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Γιατί ο βασιλιάς του νερού στην καλή του βερσιόν έχει πολύ καλά στοιχεία. Τέλος πάντων έρχεται να σε κατακτήσει, περνάει δρόμους, περνάει λαγκάδια, περνάει τα πάντα. Εγώ θα μιλήσω για την επανασύνδεση εδώ, γιατί είναι το άνοιγμα συγκεκριμένο. Θέλει λοιπόν να έρθει να σε ξαναφλερτάρει. Βλέπεις εδώ που είναι, η εγκράτεια είναι εδώ, η εγκράτεια είναι εδώ. Εδώ λοιπόν αυτό όλο σας γονάτισε ψυχικά, ενώ τώρα εσείς τι κάνετε, είπαμε, έχετε φέρει μια απίστευτη ισορροπία και έχετε ζητήσει από τον Αρχάγγελό σας εδώ να σας βοηθήσει να μην χάσετε το μυαλό σας αρχικά, είναι σημαντικό αυτό. Πάνω στην αυτοκράτηρα λέτε ότι έχετε δώσει ευκαιρίες και το πολύ να δώσετε ακόμα μία. Βέβαια δείχνει εδώ ότι για κάποιους θα αποφασίσετε να τη ρίξετε την κούπα και να μην δώσετε άλλο. Δηλαδή έχετε θεραπευτεί τόσο πολύ, έχετε αποφασίσει, είστε εσείς που θα πείτε ναι στην καινούρια γνωριμία. Γιατί όχι, δεν διαφωνώ καθόλου με αυτή την ιστορία. Αν ζήσατε όλα αυτά που ζήσατε, εννοείται να πάτε παρακάτω. Είστε και κάποιοι άλλοι όμως που θα δώσετε την ευκαιρία, πιάνουμε εμείς αυτούς τώρα και λέμε ότι εδώ δεν θα δεχτείτε απλά καμία ίδια κατάσταση. Μπορεί να είστε δυστυχισμένοι, να ήσασταν δυστυχισμένοι, αλλά τώρα ελέγχετε το συναίσθημά σας καλύτερα. Και αυτή είναι η νίκη σας, η 6 ράβδη. Δηλαδή είστε σε μία φάση που θα δείτε πλέον ότι αυτός ο άνθρωπος θα έρθει και θα σας δώσει την αξία σας, θα αποκατασταθεί η φήμη, γιατί μπορεί να είχε εμπλακεί και κομμάτι της φήμης σας εδώ,
και λέει ότι θα έρθει να σας δώσει, είπαμε, την αξία σας, αλλά περισσότερο θα αποκατασταθεί η φήμη σας, γιατί με όλα αυτά που έκανε αυτός ο άνθρωπος μπορεί να χάλασε και το δικό σας όνομα, να σας έφερε σε μια δύσκολη θέση, π.χ. επειδή μας έβγαλε καταστροφή στα οικονομικά, μπορεί να είχε να κάνει με κάτι επιταγές περίεργες που να βγήκατε ότι φταίτε κι εσείς. Ξέρεις τώρα πώς το λέω. Με χρέη που ενώ εσείς ήσασταν, ρε παιδί μου, πολύ τυπικοί, να φτάσατε να μην είστε τυπικοί, και βέβαια να σας ενοχλούσε αυτό σίγουρα, αλλά επειδή δεν μπορούσατε να κάνετε αλλιώς, να χαλάσατε και τη δική σας φήμη. Με τα 6 κύπελα λοιπόν, επανασύνδεση, επιμένουν οι κάρτες εδώ, με έναν άνθρωπο που για κάποιους είναι μικρότερης ηλικίας, ίσως για 1 χρόνο περίπου, να γνωρίζεστε από παιδιά, επίσης κάποιοι άλλοι, να ήσασταν φίλοι πριν και να γυρίσει ερωτικό. 6 κύπελα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, και τα 6 κύπελα έχουν να κάνουν με την ενέργεια του καρκίνου. Βαθιά συναισθηματική σύνδεση έχετε, και ο βασιλιάς νερού μας δείχνει ότι έκανε δουλειά με τον εαυτό του. Αυτός έκανε κάποια δουλειά και εμείς τώρα περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα, και εσείς βέβαια κάνατε δουλειά, αλλά αυτός κάτι έτσι έκανε μια προσπάθεια. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε τώρα στη φάση, στο σημείο να δούμε τα αποτελέσματα της εργασίας που κάναμε εμείς για τον εαυτό μας και αυτός για τον εαυτό του, και το σύμπαν είναι τόσο καλό, τόσο δίκαιο, θα σας δώσει ακόμη μια ευκαιρία, έχοντας όλα τα υλικά, να πετύχει η σχέση. Πήρατε μαθήματα. Αυτό το άτομο ειδικά σίγουρα πήρε, γιατί είπαμε ότι οι ίδιοι αυτούς που ακολουθούσε, οι ίδιοι του δάγκασαν και το χέρι. Κάρτες. Λοιπόν, από την αρχή λοιπόν έχετε βάλει τις βάσεις για να γυρίσει ο τροχός. Έχω πει πολλές φορές ότι το 25 θα γυρίσει η ζωή μας σε ένα τομέα τουλάχιστον τα πάνω κάτω, με την καλή την έννοια το λέω, όχι μη φοβάσαι, αυτό μη σε φοβίζει. Απλά αν κάποιος, ρε παιδί μου, δεν θέλει να αλλάξει τη ζωή του, θα την αλλάξει το σύμπαν, εκεί θα στεναχωρεθείς. Άμα δεν θέλεις να αλλάξεις τίποτα, κάτι πρέπει να αλλάξεις. Πρέπει να διορθώσεις πράγματα στην ουσία. Για σένα το κάνει αυτό το σύμπαν. Για να φτάσεις σε ένα σημείο να πάρεις αυτά που θέλεις. Με τον τροχό λοιπόν έρχονται τα πάνω κάτω στη ζωή σου, τα πάνω κάτω στην αγάπη και τα πάνω κάτω στις επανασυνδέσεις. Ακόμα είναι ένα χρονικό διάστημα που έχουμε πολλές επανασυνδέσεις. Βασιλιάς Πεντάκτηνων εδώ, άρα ήταν αυτό στο παρελθόν, είχε κάποιους εθισμούς, όπως είπαμε πριν, ένα σταύρος εδώ, το βλέπεις ξεκάθαρα. Βέβαια όλα τα ζώδια της γης, σταύρος, παρθένος, εγώκερος, έρχεται για να γίνει τέλειος σύζυγος, τέλειος σύντροφος, τέλειος συνοδοιπόρος. Το τελείως ανάποδα δηλαδή από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Ήταν το χειρότερο και τώρα έρχεται ως τέλειο, δηλαδή λες αποκλείεται, πώς θα το πιστέψω αυτό το πράγμα. Είναι, είπαμε, η εκπαίδευση που μας κάνει το σύμπαν, που λες αλλάζει ο άνθρωπος, και εγώ λέω διορθώνεται όταν βρει τα σκούρα. Γι' αυτό αυτός ο άνθρωπος βρήκε ό,τι βρήκες εσύ σκούρο που σε άφησε αυτός ή αυτή και υπέφερες, αυτό το άτομο θα τα βρει 10 φορές περισσότερο, οπότε θα πρέπει να αλλάξει, θέλει δεν θέλει. Με το βασιλιά Πεντάκτηνο λοιπόν έρχεται για σταθερότητα και ασφάλεια, και με αυτή είναι η δικαίωση. Καταλαβαίνεις, αυτή είναι η δικαίωση για σένα, μια ισορροπία. Τώρα, αν φτάσατε σε μια φάση με διαζύγιο, σας ξαναβγάζει μαζί, να ξαναείστε μαζί, και αν είστε στο κομμάτι να πάρετε, εδώ κάτι θα το σταματήσει, γιατί κάποιος επεμβαίνει, μπορεί να είναι δικηγόρος αυτός που επεμβαίνει για να σας βοηθήσει. Και αυτό έχει βγει ως πληροφορία τελευταία. Με τον ακόλουθο ράβδον βλέπεις έρχεται με κατεβασμένο το κεφάλι, γιατί είπαμε στο παρελθόν, μας λέει ότι ενθουσιαζόμουν πάρα πολύ, τα παρατούσα στη μέση, βαριόμουνα, έκανα πράγματα τα οποία με πάθιαζαν εμένα, ατομιστής, ξεκινούσα κάτι, μόνο στη μέση το άφηνα, πάλι μου μιλάει για μικρότερες ηλικίες ή πάρα πολύ ανώριμος αυτός ο άνθρωπος.
Με τον αυτοκράτορα ακριβώς έρχεται για να δυναμώσει, έρχεται όριμος τώρα. Βλέπεις, και οι δύο είναι φωτιά, κρυός Λέων τοξότης κρυός ιδιαίτερα. Τι έλεγα, αυτός εδώ τον βλέπεις τώρα πια που έχει αποκτήσει τελείως διαφορετική ωριμότητα, μπορεί άρα να πέρασε και κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα που λείπει αυτός ο άνθρωπος. Ένας κρυός εδώ ξεκάθαρα έρχεται για να κάνετε την επανασύνδεση και να σε κάνει αυτοκράτηρα του. Και με τα 8 πεντάκτηνα από τα 7 πεντάκτηνα λέει ότι ήρθε η ώρα μέσα από πολύ απαιτητική κατάσταση από εσάς, ήταν πάρα πολύ απαιτητικό όλο αυτό τέλος πάντων που είχατε, που έγινε. Λέει μέσα από όλο αυτό, εσείς λέει τώρα σιγά σιγά θα το ξαναχτίσετε και με τον υπότιξη φων εδώ, γιατί μας τον έβγαλε και από κάτω τον υπότιξη φων, λέει ότι αυτά τα εμπόδια που είχαν έρθει και σας χωρίσανε, θα φύγει από εκεί με τον ίδιο και χειρότερο τρόπο από ό,τι έφυγε από εσάς. Δεν θα μείνει όρθιο τίποτα, άρα εάν υπάρχει μία ενέργεια περίεργη εδώ, θα την καταστρέψει, δηλαδή αν υπάρχει κάποιος εχθρός, δεν θα αφήσει αυτός ο άνθρωπος να υπάρχει, γιατί είπαμε ότι θα σε κάνει να νιώσεις ασφαλής. Και η βασίλισσα Ξυφών εδώ, που έγινες πια μέσα σε αυτή τη διαδρομή, όλο αυτό έγινε, λέει, με το σπαθί σου. Θυμάσαι που βγήκε ο άσος των Ξυφών, αυτό το σπαθί που σου έδωσε ο Αρχάγγελος στα χέρια σου να παλέψεις για όλη αυτή την ιστορία. Βλέπεις ότι η βασίλισσα Ξυφών έχει ένα κομποσκίνη στα χέρια της και επίσης εδώ πάνω είναι η πεταλούδα, η μεταμόρφωση, η αλλαγή. Βλέπεις γύρω της ότι υπάρχουν πάρα πολλά σύννεφα, τα κόβει αυτή μαχαίρι, επικοινωνίες βλέπουμε εδώ. Ξεκινάνε λοιπόν οι επικοινωνίες μεταξύ σας. Και είπαμε ότι είστε λίγο του στυλ τώρα, είπαμε ότι πάτε λίγο με λογική, άρα είστε και λίγο αυστηροί, όχι αποφασίζουμε και διατάζουμε ακριβώς, αλλά τα βλέπετε τα πράγματα από μία άλλη σκοπιά τώρα, όχι σκοπιά, από μία άλλη πλευρά. Πάμε να δούμε λοιπόν τον τροχό που γυρίζει, για να δούμε, γυρίζει ο τροχός λοιπόν στη ζωή σας και εδώ πέρα δείχνει ότι θα τα βάλετε κάτω με αυτόν τον άνθρωπο και ειδικά αν είχε εθισμό δεν θα τον δεχτείτε πίσω. Εδώ κάθεστε και περιμένετε να έρθει τα 4 κύπελα, είναι επανασύνδεση, κάθεστε τον περιμένετε με μία δυστυχία, το ίδιο λέει εδώ, τον περιμένω, λέτε εσείς και πώς το λένε, περιμένετε αυτή την ενέργεια να έρθει και παιδί μου κάτι προσδοκάτε εσείς αυτή η κάρτα είναι που λίγο μας μπερδεύει. Σου ξαναλέω, εάν δεν έχει τελειώσει με τους εθισμούς, δεν θα τον δεχτείς. Αλλά εσύ που θα δεις ότι αυτός ο άνθρωπος πραγματικά έχει θεραπευτεί, ναι, έρχεται για να κάνετε μια καινούρια αρχή. Βέβαια, το σύμπαν, όπως σου είπα, σας θέλει να σας δώσει αυτή την καινούρια αρχή και εδώ πέρα με το βασιλιά Πεντάκτηνο στο παρελθόν πραγματικά επάνω ότι υπήρχε πάρα πολύ κακή ενέργεια με αυτόν τον άνθρωπο και είχε χάσει πολλά χρήματα που μπορεί να χάσατε κι εσείς πολλά χρήματα σε σχέση με αυτόν. Όλα είναι σε μια ετοιμότητα να φανερωθούν. Ο Αρχάγγελος πέφτει πάνω στα κορίτσια, απίστευτη προστασία και η νίκη σας εδώ είναι ένα απίστευτο δώρο που θα πάρετε, αλλά έχει να κάνει και με χρήματα που επιστρέφονται, ξαναλέω. Δεν λέω ότι θα το επιστρέψει ο ίδιος, λέω ότι το σύμπαν θα σας ξανακάνει να είστε πολύ καλά στα οικονομικά, γιατί λέει πήρατε το μάθημα από το παρελθόν, ο αυτοκράτορας έρχεται, άρα καλύπτει τις αποστάσεις και βλέπεις πάλι δικαίωση. Σήμερα την έβγαλε 3 φορές αυτή την κάρτα της δικαιοσύνης. Μια δικαίωση που την αξίζετε, γιατί είπαμε έχετε παλέψει πολύ. Ανέλπιστη χαρά στη δουλειά που έχετε κάνει, απίστευτη ευκαιρία και τύχη. Και εδώ πέρα με τον πύργο είπαμε ότι έχετε πάρει τα μαθήματα και οι δύο. Με τον υπότι του νερού θέλει να σε φλερτάρει ή να ξαναπαντρευτείτε αν χωρίσατε ή να παντρευτείτε γενικότερα, να έρχεται με πάθος, έρχεται με αληθινό συναίσθημα
6 κύπελα, επανασύνδεση με αυθονία, είπαμε το σύμπαν τι θέλει αυτή την επανασύνδεση, ο ίδιος αν είναι δυνατόν Παναγιώ, είπαμε που ντρέπεται πια μια σε αντικρίση στα μάτια, είστε πάρα πολύ κοντά ως ζευγάρι, αυτό που σας ενώνει είναι η ανέλπιστη χαρά, οι επικοινωνίες ακόμη και αν είναι και στο εξωτερικό και η Βασίλισσα Ξυφών, ακαλέ ανατρίχιασα, τι σου είχα πει, στα χέρια της έχει το κομποσκίνη, που δίπλα, είπαμε, πάλεψε με το σπαθί του Αρχαγγέλου, πάλεψε με το πνευματικό της εδώ για όλη αυτή την κατάσταση. Εντάξει, καλά. Εντάξει, οκ. Εντάξει, τώρα δεν φταίω εγώ, πάλεψε την κακή ενέργεια, αυτό πάλεψε, που έβαλε το τρίτο πρόσωπο που μπήκε ανάμεσά σας. Οι άνθρωποι, είναι τρίτο ερωτικό πρόσωπο, μπήκαν τρίτα πρόσωπα λοιπόν στη σχέση σας και δημιουργήσανε όλη αυτή την κατάσταση. Το θέμα είναι ότι δικαιώνεστε, το θέμα είναι ότι θα φανερωθεί οτιδήποτε ήταν αυτό που κατέστρεψε τη ζωή σας και το θέμα είναι ότι έχετε πάρει απίστευτη προστασία. Και το άλλο θέμα είναι ότι εγώ θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που είδες ακόμη ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε εγγραφή, κάνε like, γράψε ένα σχόλιο. Σε ευχαριστώ για τις εγγραφές και τη στήριξη και στα δύο κανάλια. Αν θέλεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάνα 2 βιντεάκια διαφορετικά. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρεούλα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει στις 9 ένα βίντεο για σένα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα και βλέπεις σε όλα τα ανοίγματα ότι όταν τα παρατάμε η κατάσταση είναι δραματική, ενώ όταν χτίζουμε τον εαυτό μας και τον εκπαιδεύουμε σε όλα αυτά που μας συμβαίνουν, τον εκπαιδεύουμε να ξανασταθεί στα πόδια του, όλα διορθώνονται και βρίσκονται λύσεις. Να είσαι καλά.